shake ένας. Όχι, όχι, γεια σας. Σκοτάψε εδώ πάνω, είναι εδώ, εδώ είναι. Α, ωραίο. Είναι duo αυτό. Είναι duo εδώ πάνω. Έφυγε άλλο πάνω, κάτω. Έφυγε κάτω άλλος. Είμαι 30. Οκ. Άλλος όλα θα βγει ρε. Πέντε ένας, να κάνει. Έρχομαι. Μάχημες. Μη. Ένας μη. No. Θα κάνω shake, θα το shake. Κάμαρας, κάμαρα. Κάνε shake κάπου εδώ δεν είναι. Και κάνω shake. Και με έχεις sniper άλλος. Και ένας πίσω. Εδώ είναι, αυτός είναι. 10%. Α, πέτρα. Βλέπω ρε. Άσε, δεν μας βλέπω το κάτω. Ένα. Πάει τον πίσω, bro. Άμα φας τον πίσω της λάρμα να ξέρεις. Κάτω 200 μάξι. Ωραίος. Έχουμε δεν το ζω. Έχεις grappler. Ναι, αυτό είναι δίπλα τους. Πω, μαλάκα. 1-4 μπόκι. Πρέπει ένα σφύρα, μάλλον. Είναι box up οι άλλοι ρε. Ανεβαίνω. 100. Όχι μου. Ωραίος. Ένα σφύρα ρε. Το μαύρο. Το μάρο μέσα. Σε 74 άλλο. Dead nice. Είχε μέτζα, δεν πειράζει. Μαλακά, στο box είναι ρε μαλακά. Και πλάκι τα πίσω. Κάνε εμένα όμως, μαλάκα, παίρνει low. Αυτό πίσω έλα. Ωραίος. Ωραία. Ορμή. Δέστε εδώ ρε, κάθεται με το shotgun, ούτε καν edit τι κάνει. Ανέβηκε. Δεν μπορώ να χτίσω. Είναι φουλά πάλι. Κάνω crack. Ένα. Είσαι μόνος σου, bro. Είμαι μόνος μου, όχι. 100 για αυτός. Είσαι dead ένας. Όχι, shit. Εδώ. Εγώ τι πήγε να πάρει το pick. Ναι. 100. Κι άλλος θα το πάρει, Θα κάνω μήνυμα. Ωραίος. Πήρε αυτό, το πήρε ο άλλος. Πήρε άλλος. Το ένα πήρε. Ναι, το πήρε ο άλλος που πάνω γιώσει. Πήρε ο άλλος δεν έξερε. Πάρε. Έχει φύγει. Βάλε μ' άρχιζω. Εδώ κάτω. 34 weight. 35 weight. Πρέπει από πάνω, μην έχω snap. Ω, γαμώ τη μάνα σου ρε. Βάλε, βάζω γράφει. Βάζω όλον, bro. Ναι. Τρώγα τον άλλο, Ανέβα πάνω, λες στο σπίτι. Δεν. Μη λες. Τρώγα. Μπρο, κοιτάμε και το high. Δεν τρώσω ζω. Σε μένα έχω το high. Το αρέσει. Πάω high. Να connect, bro. Έκανα connect. Μαζί. Έρχομαι Απέναντι έχω high. Τι ζω. Χτίζω πάνω, ναι. Χιλάρω λίγο, βάζω big. Κοίτα λίγο το second high, bro. Περιμένω θα μας... Πάω στα άλλα box πάνω, ναι, πάει και πάνω. Άρα. Κάνω γράβλε πάρα πολλά γράβλε. 105. Κάθομαι πίσω, κάθομαι λίγο πίσω. Οκ. Ανεβαίνω πάνω εγώ. Ανεβαίνεις. 35 white ένας. Εδώ κάτω ένας. Πάω απέναντι εγώ. Σπάμε μόνο αυτόν. 35 crack. Δεν έχω χάρτς εγώ να ξέρεις, bro. Καθόλου, τίποτα. 150, 200 βασικά συνολικά, 210 κάπου. Όχι, γιατί θα κάνω ένα κάτω. Πάρε το, please. Τι έπεσα. Πέταξε μάτς. Ανεβαίνω. Μας κάνουν γράβλε Μην να το στέξει λίγο. Εντάξει, πάω θα ανέβουμε πιο πάνω. Περιμένω λίγο. Τέλος. Δεν, παίρνω τα μάτια. Ωραίος. Είμαι στο box. Τέγασα. Έφυγε ένας. Ανεβαίνω πάνω. Ανεβαίνει. Ένας είναι. Είναι crack. Με ρίξεις. Ναι. Crack, πάμε κάτω, σολάς είναι, εκεί είναι white. Ήταν white. Ναι. Έφυγε κάτω. Πόσο μάρο. Η 35 white. Είναι dead. Ναι, είμαστε καλοί. Nice. Καβλή. Δεν μας Έλα, παίρνεις. τι έφυγε ρε. Πάσε Πάσε το.
Οκ. Πάμε εδώ, Κάτσε. έλα, βγες έξω, βγες έξω. Δεν χρειάζεται ρε, δεν χρειάζεται. Μη. Πάμε double split, πάμε double split. 33. Πάρε. Λάρο, χολτέρ. Πήρα. 130. Πάμε την άλλη, Έλα εδώ. Μαζί σου. Πάω. Πάσε. Το πήρα. Πάνω εδώ. Πάνω. Πάμε. Μπαίνω box. Άνοιξε. Ουλ, Δεν nice. είναι. Νοκ, νοκ. Χαλτέρα. Κάνω shake. Να μην φύγει. Άμα φύγει. Άμα φύγει. Λάμπερ έχει άλλος. Έλα εδώ. Έλα πίσω στο walls. Έχουμε Έλα walls το φάμε, εδώ. έλα το φάμε. Ναι. Είναι κι άλλο την bro. Ξέρω. Box. Το σπάω να ξέρεις, το έσπασα. Σχεδόν το έσπασα να ξέρεις. Το έσπασα. Ένα σπί. Dead. Σολά, παστέ. Αυτό θέλω να φάμε, αυτό να το είναι. Έλα, τσέτ, εντάξει, τεράσω. 33. 40. Κράκ, πάμε, έτσι πάμε. Παμάρω εγώ. Έφυγε. Άρα, κοιτάρα. Μέτρε white. Παμάρω. 33. Πάνω. Box μου. Δεν πάρε ακόμα. Nice. Ανοίγω. Τι με λέμε. Να το δει. Άλλος έφυγε. Ένας είναι. No, on me. Εδώ. Γιατί δεν διάβασα τέκα. Nice. Έφυγες. Το χάει, μπρο, το χάει κοιμάται, πάει, κοιτάξτε, χάει. Ναι, μπορώ. 63 χέρια το πάρτσα. Δεν χρειάζεται. Όπα, πρέπει να φύγουμε, μπορεί με ένα σπί. Ναι, σε βλέπω. Έχω χάρτς. Σπλιτάρω με ένα. Βάζω med. Πρόσχε γενικά τα doubles αυτά. Χτίσε μας. Nice, πρόσχε το wall. Ναι, chill, δεν κάνεις. Μπορείς το κόμμα από κάτω μου. Είναι, bro. Ναι, αυτό το κόμμα. Box. Ένα σπί. Ναι, ανοίγω. Μπράβο, Κάτω. κλάρο. Ναι. Θέλω να έχω χάρτα, ξέρεις. Μόνο μένει, έχουμε έξτρα. Θες λίγο hearts. Βάζω, κάνε τάρπ, κάνε τάρπ. Κουμπάνω μάτι και έρχομαι. Ναι, άρεξε. Τσιλάρω εγώ να ξέρεις. Έχεις άλλο μάτι να μου δώσεις μετά. Ναι, έχω. Full break έχω να ξέρεις, full break. Λοιπόν, φάρα Ωραία, κάνω ένα ωραία. grappler in, μετά, πάρ' το. Grappler, πάρ' το. Οκ. Grappler. Ζώζω. Είμαι. Αντί, sorry. Με κοιτάνε double να ξέρεις. Φόλτερ, please. Έχω 100 brick να ξέρεις, έχω. 9 builds έχω. Nice. Έχω wood. Φέρε med, θες big. Ναι, φέρε big. Πάμε, κάνω λίγο. Πρέπει να έχουμε το χάι, να χάμε τώρα το χάι να τους αναλύσουμε. Φιλαράκι. Είναι ακριβώς. Ναι. Πρόσεχε πίσω σου. Άραξε. Έλα από εδώ μαζί μου. Ναι. Πάμε late. Πάμε, τώρα. Κοιτάτε το χάι. Δεν είχα reload, no. Μου χάι. 37 crack το high. Μένα. Αυτός fake Ένα crack. πιέζει σήμερα, ένα αυτή. No, τον έκανα. On me. Θα το φinish. 60. Φύγε πλάζεις. Πέφτει κάτω. Το έχουμε, το πήραμε. Ναι. Σπαμάρω απλά. Δεν μας ανέβουνε. Έπεσε κάτω όλος. Ναι. Σπαμάρω εγώ. Πάμε εκεί. Τον έφαγαν από κάτω. Ναι. Είναι σφαίρες μου, βρε. Εγώ το σκάρω εγώ. Ναι. Άμα είναι να κατέβες. Σου έχω big. Όχι, δεν Nice. και εδώ πέρα δίπλα είναι άλλο. Πίσω εγώ. Έχει το minigun, τελείωσε, νικήσαμε. Κάνεις το quick up. Έπεσε, έφυγε. Πέσε κάτω, πολύ κάτω. Ναι. Πέρα όλα τα kills. Μπορώ big, bro. Πάνω τους. Απλά πάρω όλα τα kill. Εδώ έχει άτομα να ξέρεις εγώ. Κατεβαίνω κι εγώ λίγο να ξέρεις. Άρα, κοιτάρα. Crack. Ένας πήρε. Ναι. Μένω σε μένα. Σπαμάρω. Ανεβαίνω. Fuck, ανέβηκε. Ανεβαίνουν. Δεν έρθεις, έχεις όλους. Είμαι 4 build να ξέρεις, Μα παίξεις χείλο. Σου δώσω μάτια να παίξεις Όχι, χείλο. δεν έχω. Πάρε το, Δεν έχω 3 watch. μέτρα. Ναι. Θα παίζω χείλο. Μένω. Παμάρω εγώ. Ναι. Nice. Nice. Πανεύκολα. Εδώ κάτω παλεύουνε, bro. Εδώ, στο ζώο. Πες. Έλα από κάτω. Κάτω καλύτερα είναι. Κοίτα από μένα. Εδώ. Εκεί έρχομαι. Σε μένα. Φέγεις νέμενο μετά κάτω. 5-7 crack εδώ, crack. Ένας. 40.
Δίπλα μας, εδώ. Μπρο, Ναι, ναι, ναι. το κάτω, κοίτα, το κάτω. Πάμε, πάμε. Ναι, κρατάς, τέλος. Πίνα, πάω. Λεπάνω. Ναι, Δώσου. ναι, φύγε. Μπορεί να είναι. Εδώ είναι. Έφυγε. Εδώ, λεφτέ, εδώ. Α, εδώ είναι. Nice. Δεν και δύο νομίζω. Πάρ' το. Δεν είχε μηνιά. Έλα. 15. Είναι κι άλλος. Το πεις ένα άλλο. Εδώ. Πρέπει να φύγουν. Δεν είναι που θα βάζει μας τώρα. Έχουμε λίγο. Γκράμπερ, καλό είναι up. Από κάτω. Το μπαίνω είναι. Άλλο ένα. Με ένα σπίρο. Πρέπει να έρθει εδώ. Ναι, πάρτε λίγο, πάρτε. Όχι, μου χτίσει πάρα πολλά box, πάρα πολλά. Μπρο. Φύγει από εκεί, πήγε να πάω. Φεύγω. Δεν με κάνεις. Πολλά. Άμεσαι. Είναι το 19, πρέπει να παίξεις. Παίξε μέτα αυτό. Έχει να ανοίξει τίποτα. Δεν ανοίγω. Και κάσε πάνω στο πάνω κόμμα. Έπρεπε να κάνουμε pause, να ξέρεις. Αυτό πήγα να κάνω. Κάτω στο πάνω. Όχι, κάνεις πολύ μετά, ρε. Να κάνεις ένα πίσω. Ναι, δεν μπορείς να το κάνω. Μπράβο. Έλα, τι θα μας πεις, σε βάλω και πίσω. Μπρο, παίξε με, εδώ. Ναι. Παίξε τα πλαίσια, τώρα και αυτά έτσι. Παίξε ένα μέτρο και μετά πήγαινε εκεί. Πάω. Μάτσα από κάτω, βλέπεις και πέρα, μάτσα. Είναι μάτσα από κάτω. Full μάτσα παντού. Παίξε full μάτσα, ναι. Να χτίσεις, πάρα στα μάτσα. Δώσε πάνω, σε βαρέσει κάποιος. Είσαι σου άλλο το μάτσα. Gambler gain. Το κάνω μάρκ. Λάθος, είναι do, άστο. Δεν θέλεις skill, λέει δεν θέλεις. Το 16. Ένα Gambler είναι. Πάγανε cheaters, bro. Κάτσε με τώρα. Δεν είσαι. Κάνε το tap, όλο tap. Δεν θα πεθάνεις, πάλι. Μαλακία. Άκουρα μαλάκι, απλά κάνε tap, παίξε μάτς. 383 έχουμε, ρε. Ναι, στην πουτσα μου ρε μαλάκι, αυτό το ξέρω ρε μαλάκι, απλά... Το παίρνουμε, bro, το παίρνουμε.